Γεια σας παιδες, και εδώ Orkito Games και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Δημιουργία νέου κόσμου. Τυχαία δημιουργία. Κοστάω Village. Κανονικό επιβίωση, ωραία. Και θα ονομάσω το Orkito Games. Με παπάκι να είναι και ωραίο. Έτσι, μια χαρά είναι. Για πολλούς παίχτες σε LAN. Ορατός σε παίχτες σε LAN. Δηλαδή μια χαρά είναι. Λοιπόν, για όσους ρωτάνε για το προηγούμενο βίντεο που έκανα για τη συνεργασία που θα κάνω. Ναι, θα κάνω μια συνεργασία με τους Tapes Games. Θα παίξουμε Minecraft ή κάτι online. Κάτι άλλο online. Δεν ξέρουμε, δεν έχουμε αποφασίσει. Μπορεί να παίξουμε Dream League. Διάφορα πράγματα. Έλα. Πάμε εδώ. Εδώ. Έτσι. Πάρα πολλά μήλα βλέπω. Πολύ μέταλλο. Μου το έχουν πρίξει αυτοί εδώ. Καταλαβαίνετε δηλαδή. Πάω. Τι θέλεις εδώ? Τώρα. Όχι ένα κοτί. Ωραία. Πάμε για wood. Για όσους ρωτάνε, αυτό το βίντεο θα κρατήσει 2 λεπτά, αποκλείεται. 2 λεπτά έχουν περάσει. Θα είναι περίπου θα είναι 50. Πλάι κάνα 20 με 10. Κάπου εκεί. Να μαζέψουμε πολύ wood, να δείτε, νομίζω μας φτάνει, να φτιάξουμε stick και μετά να πάμε να μαζέψουμε πέτρες. Κοίτα τις κότες. Μπορεί να κάνω ένα rap τραγούδι με τα comments σας, όπως τον Τούτζε που έκανε comments στον 1, comments στον 2, comments στον 3, ή μπορεί να μου δώσετε μερικά comment, να θα κάνω ένα βίντεο και θέλω να μου γράφετε comment. Shit. Holy shit. Έλα. Ωραία, πως το μου τα άπρυξε. Επιτέλους. Θέλω να είμαι πολύ αστείο σε αυτό το βίντεο. Γιατί τώρα θέλω να φτιάξω τώρα πόσα έχω και εδώ χρειάζονται 7 και εδώ 4. Πιστεύω πως δεν έχω 11. Για να δούμε. Έχω 8, δεν έχω 11 δυστυχώς. Τα παπούτσια τα χρειάζομαι για να χορπηδά πιο ψηλά.
Τώρα να φτιάξω stickers. Δεν χρειάζεται κουμπί. Να τα stickers, δεν τα έβλεπα ηλίθιος. Ραβδί μεσή εισαγωγικά. Και νεράγα. Δεν χρειάζεται νεράγα. Φάκεράγα. Θα πάρω τη σπαθή. Ένα τέτοιο. Και ένα τέτοιο. Ωραία, με έχουν γεμίσει. Τα ξόδεψα όλα τα μαλάκα, wish fuck shit. Θα να μαζέψουμε γούντια, δεν έχουμε. Ευτυχώς. Δεν βρίσκω wood. Τόσο μακριά είναι το wood. Fuck. Δεν θα με δει κανένας. Βαριέμαι να πηγαίνω. Πήρα όλα τα wood. Το ξέχασα ότι είχε και νερό. Ωραία. Εδώ είναι πάρα πολύ ωραία. Πάω και αυτό. Έτσι. Στα βίντεο μου, παιδιά, προσπαθώ να είμαι όσο πιο αστείος, μέσα εισαγωγικά. Μου λαλούσες να μην φύγω. Μου λαλούσες να μείνω. Ωραία, θα κάνω ραπ τραγούδι. Δεν ξέρω γιατί, για να είμαι πορωμένος με το σκύλο γύρω. Σπάνια, το ξέρω ότι δεν ανεβάζω πολύ σπάνια βίντεο τελευταία. Ο λόγος ήταν επειδή είχε πολύ καιρό να πάρω το κινητό, γιατί μου είχε χαλάσει και το είχα πάει να το φτιάξω και δεν είχα το κινητό έτοιμο, έτσι ώστε να κάνω βίντεο. Τόσο ήταν ο λόγος.
Τώρα λοιπόν, δεν χρειαζόμαστε αυτά. Ψωμί λέω να το πάρουμε μαζί μας. Πιστεύω πως δεν μας χρειαστεί. Μαλακιά είπα, γιατί μπορεί να μας χρειαστεί. Και γι' αυτό πήρα θα μείνω περίπου 2 νύχτες, όσοι δεν ξέρουν. Έκλεισα την πόρτα. Λοιπόν, ακούστε εδώ, όποιος είναι εδώ μέσα, το κάνω από την τύφλα μου, γιατί δεν έχει φως. Όποιος είναι εδώ μέσα να ξέρει πως όποιος πειράξει τα πράγματά μου στο σεντούκι και είναι φυλαμένη. Ωραία. Εδώ λέω να σταματήσω το βίντεο μου. Παρακαλώ κάντε like και subscribe. Και παρακαλώ υποστηρίξτε το Staples Gamers, γιατί με τη βοήθειά σας μπορεί να συνεργαστούμε και να πάρουμε και εμείς και εγώ άλλους subscribers και αυτό το ίδιο. Ευχαριστώ για το χρόνο σας που είδατε αυτό το βίντεο. Γεια σας! Τα λέμε στο επόμενο βίντεο του Orgito Games.